όχι το πρωί, το απόγευμα, περί των 6, μας επισκέφθηκε η κυρία Λουκά και μας αφόρησε πατοκόρφος. Μας κατηγόρησε ότι είμαστε πόρνοι και μοιχοί και ότι έχουμε πρόβλημα προσωπικό μαζί της, επειδή φέρει το μήνυμα της Ορθοδοξίας και δεν είναι ούτε μενεγάκι, ούτε τραγουδίστρια, ούτε ηθοποιός, γιατί αλλιώς θα την έγραφαν τα κανάλια, ενώ αυτή είναι διάσημη και φέρει το μήνυμα της χριστιανοσύνης. Και ότι αν είχε συνεχίσει να κάνει παρέα μαζί με τον Ψινάκη, όλα τώρα τα πράγματα θα ήταν τελείως διαφορετικά, αλλά αυτή μια εκπρόσωπος του Χριστού δεν μπορούσε να κάνει παρέα με τον διάολο. Έτσι μας είπε. Ο εξορκιστής.